Έλα να σου δείξω πώς λειτουργεί η ασφάλιση ζωής μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Αυτός εδώ είναι ο Γιάννης. Ο Γιάννης αποφάσισε να φτιάξει μια όμορφη οικογένεια. Σκέφτεται, αν μου συμβεί κάτι, δεν ξέρω πώς θα ανταπεξέλθουν οικονομικά τα παιδιά μου. Τότε μπαίνει η ασφαλιστική εταιρεία και λέει: Γεια σου Γιάννη, τι όμορφη οικογένεια είναι αυτή. Αν μου πληρώνεις 1 ευρώ, αυτό που θα κάνουμε είναι να σου δώσω 100.000 ευρώ όταν πεθάνεις. Τότε ο Γιάννης λέει: εντάξει, αυτό έχει νόημα, με συμφέρει. 20 χρόνια αργότερα ο Γιάννης πεθαίνει. Η ασφαλιστική πάει στα παιδιά και λέει: γεια σας παιδιά, δεν με ξέρετε, αλλά είτε το πιστεύετε είτε όχι, ο μπαμπάς σας αγαπάει. Πριν 20 χρόνια του είχα πει ότι αν μας δίνει 1 ευρώ, εμείς όταν πεθάνει θα σας δώσουμε 100.000. Και αυτό ακριβώς είναι που συμβαίνει τώρα. Και έτσι λοιπόν είναι μια συνεργασία που κερδίζουν όλοι. Προφανώς υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες που δεν μπορούμε να τις αναλύσουμε σε ένα βίντεο, αλλά αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, μπορείτε να βρείτε το link που έχω στο προφίλ μου. Σας ευχαριστώ.